τέτοιες στιγμές. Συνδέθηκε και με την πόλη των πατρών, διότι το σχέδιο της Πάτρας, βλέπετε οι δρόμοι, η λιμοτομία όλη της πόλεως, είναι σε σχέδια του Ιωάννου Καποδίστρια. Και βέβαια όταν τον εφώνευσαν και η πόλη των πατρών άρχισε να οικοδομείται ανάρχως και γι' αυτό έχουμε αυτές τις δυσκολίες έξω από το ιστορικό κέντρο της πόλεως των πατρών. Εδώ δε στην κοντινή πλατεία που φέρει το όνομα του αηδήμου και μαρτυρικού αυτού κυβερνήτου της Ελλάδος, οι πατρινοί έκαναν την πρωτομή του. Εκεί λοιπόν θα πάμε και μετά από λίγο για να κάνουμε τρισάγιο και να καταθέσουμε στεφάνους. Είναι ευκαιρία μεγάλη, αδελφοί μου, σήμερα, 192 χρόνια μετά τη δολοφονία του Ιωάννου Καποδίστρια, ήταν 27 Σεπτεμβρίου τότε, κοντά είναι οι ημερομηνίες, είναι μεγάλη ευκαιρία, λέγω, 27 Σεπτεμβρίου 1831. Για να γυρίσουμε λίγο τις σελίδες της ιστορίας πίσω και να δούμε μερικά πράγματα για τον αείδημον και μακάριον αυτόν άνδρα, ο οποίος και τον Θεόν ηγάπησε και την Ελλάδα ηγάπησε και υπηρέτησε και το αίμα του για τον Χριστό και την Ελλάδα προσέφερε. Από τον ιστορικό αυτό ναό του Αγίου Νικολάου, όπου τελέσαμε την Θεία Λειτουργία και προσευχηθήκαμε υπέρ των ημετέρων αμαρτημάτων και των του λαού αγνοημάτων. Θεόμεθα την πόλη των πατρών, όπως είπα προηγουμένως, έχει συνδεθεί με το όνομα του Ιωάννου του Καποδιστρίου. Οραματίστηκε, εργάστηκε για την Ελλάδα, εργάστηκε για την Πάτρα, εργάστηκε εν προκειμένου για την μεγαλώνυμο και αποστολική αυτή επαρχία. Οραματίστηκε, εργάστηκε για μια Πάτρα. Προσέξτε, είναι επίκαιρα τα αιτήματα και τώρα, θαλάσσιο μέτωπο, οργανωμένες δομές, οικονομική, κοινωνική, πολιτιστική και πολεοδομική αυτάρχεια της πόλεως. Ήταν ξακουσμένη η Πάτρα και συνεχίζει να είναι ξακουσμένη. Εξαρτάται από μας αν θα διατηρήσουμε, αδελφοί μου αγαπητοί, αυτή την παρακαταθήκη την οποία παραλάβαμε από αυτούς τους ήρωες και μάρτυρες. Όταν έφτασε ο Καποδίστριας στον Ναύπλιο, έπρεπε να αρχίσει από το μηδέν ή καλύτερα κάτω του μηδενός. Υπό το μηδέν ήταν τα πράγματα. Και όμως ο ζήλος του για την Ελλάδα κατέτρωγε τα σωθικά του, ή να χρησιμοποιήσουμε εις παράφραση τα γραφικά λόγια. Και για τούτο επτερώθη ο εσωτερικός του κόσμος και με νεανικός φρίγος και ιερό ενθουσιασμό, όμοιον με εκείνον του Ιησού του Ναβί, που είπε «Στήτω ο ήλιος κατά Γαβαών» και στάθηκε ο ήλιος, άρχισε να ανοικοδομεί την νεωτέρα Ελλάδα. Παρά τις μεγάλες και ποικίλες δυσκολίες, ξεπέρασε κάθε προσδοκία ο Καποδίστριας και διέψευσε όλους όσοι από εμπάθεια ήθελαν την πορεία του αβεβαία και ατυχή. Πολλά δε επίησαν κυρίως οι ξένες δυνάμεις, αλλά και οι μέτεροι. Ξέρετε, οι ξένοι πάντοτε βρίσκουν δικούς μας, οι οποίοι εκ των έσω έρχονται να αλώσουν τα ιερά και τα όσια μας. Όλοι αυτοί οι μέτεροι και ξένοι θέλησαν να δυσκεράνουν το μέγα έργο της ανορθώσεως της πατρίδος εκ του πτώματός της. Είναι απορίας άξιον. Έχει βέβαια την ερμηνεία του, ότι όταν είμαστε σε δύσκολες ώρες και σε δύσκολες στιγμές, όταν είμαστε σκλαβωμένοι, αγωνιζόμαστε όλοι μαζί για να αποτινάξουμε τον ζυγό, και όταν ελευθερωνόμαστε, τότε διαλυόμεθα, διότι ο καθένας θέλει να κάνει το δικό του, η διχόνοια,
για την οποία ο εθνικός μας ποιητής είχε πει η διχόνοια που βαστάει, ένα σκύπτρο ειδωλερή, καθενός χαμογελάει, πάρτο λέγοντας κι εσύ. Κι ό, το σκύπτρο που σου δείχνει έχει αλήθεια ωραία θωριά, όμως μην το πάρεις γιατί ρίχνει σε δάκρυα φοβερά. Ο μέγας αυτός Έλληνας έθεσε τα θεμέλια, προσέξτε αυτά που θα πω, τα διαβάζω για να μην παραλείψω κάτι. Έθεσε τα θεμέλια του εκπαιδευτικού συστήματος. Εφρόντισε για τη σύνταξη βιβλίων που θα περιείχαν την ορθόδοξη πίστη και την ιστορία της πατρίδος μας. Αυτά τα βιβλία έχουμε και σήμερα ανάγκη για να προχωρήσει αυτή η χώρα και να κρατηθούμε στα πόδια μας. Δημιούργησε το αλληλοδιδακτικό σχολείο, ίδρυσε το πρώτο ελληνικό γυμνάσιο, έκαμε στην Αίγινα το κεντρικό σχολείο, εφρόντισε για την ανόρθωση της οικονομίας της χώρας. Για το σκοπό αυτό ίδρυσε το Εθνικό Νομισματοκοπείο, καθιέρωσε το Φοίνικα ως εθνικό νόμισμα, ίδρυσε την Εθνική Χρηματιστηριακή Τράπεζα, ενδιαφέρθη για την εκκλησιαστική εκπαίδευση, γι' αυτό ίδρυσε την πρώτη εκκλησιαστική σχολή στον Πόρο, ίδρυσε ορφανοτροφείο, αρχαιολογικό μουσείο στην Αίγινα και γεωργική σχολή, ίδρυσε το πρώτο φαρμακείο, εθέσπισε το νομικό πλαίσιο της πολιτείας, έδωσε δάνεια στους νησιώτες για την αγορά πλοίων και κατασκευή ναυπηγείων στον Πόρο και στον Ναύπλιο, ίδρυσε τη Σχολή Ευελπίδων. Σε συνεργασία με τον Ανδρέα Μιαούλη αγωνίστηκε να καταστήλει την πειρατεία, συνέχισε τον πόλεμο με την Οθωμανική Αυτοκρατορία. Γιατί δεν είχαν ελευθερωθεί όλα τα μέρη της Ελλάδος και φοβείται ότι οι Άγγλοι ήθελαν τον περιορισμό των συνόρων της Ελλάδος ή το τόσο οξυδερκής που ασφάλισε πολλά κτίρια ιστορικά της Ελλάδος από πυρκαγιά σε οίκο τις ταιριές της. Ελάτε λοιπόν τώρα που ακούσαμε όλα αυτά να διαπιστώσουμε πόσο μυαλό, πόσο μπροστά ήταν αυτός ο άνθρωπος, πόσο εμπνευσμένος ήταν και τι έχασε η Ελλάδα. Η Ελλάδα θα ήταν τελείως διαφορετική αν ζούσε ακόμα ο Ιωάννης Καποδίστριας. 27 Σεπτεμβρίου 1831 ξυπνάει ο κυβερνήτης δακρυσμένος. Δεν θέλει να χάσει δεύτερη Κυριακή τη Θεία Λειτουργία. Κάθε Κυριακή πήγαινε στην εκκλησία. Την προηγουμένη από αυτή την Κυριακή που τον σκότωσαν, ο αδελφός του Αυγουστίνος του είπε δεν θα πας στην εκκλησία γιατί θα σου στήσουν ενέδρα και θα σε σκοτώσουν. Και τον κλείδωσε μέσα. Την άλλη Κυριακή όμως, την ημέρα που τον σκότωσαν δηλαδή, ξύπνησε πολύ πιο νωρίς από τον αδελφό του και είπε εγώ δεν θα χάσω τη Θεία Λειτουργία σήμερα, ό,τι και αν γίνει. Αυτή την Κυριακή βίωσε και την Ανάσταση. Ο Μέτερνιχ τον ονόμαζε περιπαιχτικά ο Άγιος Ιωάννης της Αποκαλύψεως. Ο Καποδίστριας μπορεί εκείνος να τον έλεγε περιπαιχτικά έτσι, αλλά ήταν όντως μια αποκάλυψη. Την Κυριακή εκείνη μετέστη προς τα άφταρτα και αιώνια, εν θα ήχος καθαρός εορταζόντων. Ο ίδιος είχε πει, δεν φοβούμαι τον θάνατο. Ο θάνατός μου μάλλον είναι απαραίτητος για την Ελλάδα και υπέρ της πατρίδος. Όσο τον αγάπησε ο λαός, εφάνει την ημέρα εκείνη όταν ξεσηκώθηκαν οι αναπλιώτες με το άκουσμα του θανάτου του φρικτού και πέταξαν νεκρό τον ένα εκ των φωνέων του στη θάλασσα, τον Κωνσταντίνο Μαυρομιχάλη. Ο άλλος, ο Γεωργάκης Μαυρομιχάλης, δικάστηκε και καταδικάστηκε σε θάνατο. Ο εισαγγελέας στη δίκη που έγινε στον Ναύπλιο, στο στρατοδικείο,
είπε χαρακτηριστικά για τον Καποδίστρια. Ακούστε αυτόν τον λόγο. Βαθύς, συγκλονιστικός, αληθινός. Ίσα νύρ πίπτη και όλη η Ελλάς κλονείται. Έπεσε δηλαδή ένας άντρας, ο Καποδίστριας, και συγκλονίστηκε συθέμελα όλη η Ελλάδα. Ο Θεόδωρος Κολοκοτρώνης πληροφορήθηκε για τη δολοφονία του Καποδίστρια ευρισκόμενος στην Τριπολιτσά και είπε χαρακτηριστικά: την αυγή, μας πληροφορεί, την αυγή όπου τόμαθαν οι πολίτες της Τριπολιτσάς για τη δολοφονία του κυβερνήτη έμειναν σαν νεκροί. Τόσο αγάπησαν τον Καποδίστρια που μετά τη δολοφονία του οι αναπλιώτες έτρεχαν και έβρεχαν τα μαντήλια τους στο αίμα του. Πάνω στα χέρια του και κοιμημένου μεγάλου κυβερνήτου, και αυτό έχει μεγάλη σημασία. Κοιτάξτε πόση ευλάβεια είχαν οι άνθρωποι αυτοί, και διορωτώμεθα, μπορεί κανείς να υπηρετήσει αυτόν τον τόπο από οποιοδήποτε πόστο, αν δεν πιστεύει βαθιά στο Θεό, αν δεν έχει βαθιά στην καρδιά του την ορθόδοξη πίστη, αν δεν υπερασπίζεται τις αξίες, αν δεν υπερασπίζεται τη θρησκεία, την πατρίδα, την οικογένεια, και όπως έλεγα και προημερών τώρα που εισήχθησαν και εισάγονται νέα ήθη στην πατρίδα μας που ούτε μας τιμούν και ούτε και μας ταιριάζουν. Πάνω στα χέρια του κυβερνήτη, του πρώτου κυβερνήτη, και αριθμητικά αλλά και χωρίς ομοιότου, τοποθετήθηκε το ιερό της Παναγίας της Γλυκοφιλούσης εικόνισμα, δώρος αυτών της Μαρίας Θεοδόρευνας από τη Ρωσία. Από την ιδιόχειρη σημείωση του κυβερνήτου πίσω από το σεβάσμιο εικόνισμα φαίνεται πως ο κυβερνήτης σε ώρες δύσκολες προσήφιετο για την πατρίδα. Γράφει λοιπόν πίσω από το ιερόν της Παναγίας εικόνισμα: «Γλυκοφιλούσα Μαριάμ, τον Υιόν σου έτησε υπέρ εμού του δούλου σου Ιωάννου. Βραβεύσε με τα σοφίας κυβερνάν τον ευσεβή λαό σου και βασιλείας με αυτού τυχήν διέλεος σου». 1829. Μνημονεύομαι σήμερα, αδελφοί μου, του κυβερνήτου, ο οποίος ομολογούσε ευκαίρος ακέρος ότι η χριστιανική πίστη συντήρησε και τους Έλληνες και τη γλώσσα και την πατρίδα και τις αρχαίες ένδοξες αναμνήσεις, και ξαναχάρισε στους Έλληνες την πολιτική ύπαρξη, της οποίας είναι στήλος και εδραίωμα. Συνδύαζε ο αείδημος κυβερνήτης την Ανάσταση και την ανεξαρτησία του έθνους με την παράδοση του γένους και τα πνευματικά αποθέματα. Δήλωνε ο ίδιος ως εξής: «Πρώτα είμαι Έλληνας, γιατί γεννήθηκα σε αυτή τη χώρα. Είμαι Έλληνας από πατέρα και από μάνα. Είμαι με τη χάρη του Θεού που μου ανέθεσε την κυβέρνηση αυτού του λαού. Είμαι Έλληνας εκγενετής, από καθαρή αγάπη, από αίσθημα, από καθήκον και από θρησκεία». Βλέπετε πως αυτό προσδιοριζόταν, αυτή ήταν η ταυτότητά του. «Είμαι Έλληνας», έλεγε, «αγαπάω πρώτα την Ελλάδα. Είμαι Έλληνας από μάνα και από πατέρα, είμαι Έλληνας από παράδοση και από θρησκεία». Μελετώντας κανείς την ιστορία της πατρίδος μας και φτάνοντας στον Ιωάννη Καποδίστρια, εύλογα διερωτάται: πώς θα ήτο η πατρίδα μας, το είπα και στην αρχή, αν δεν εδολοφονεί το τότε ο Ιωάννης Καποδίστριας? Και ελεύθερα ο καθένας συλλογάται.
Μόνο με τέτοιους σαν τον Καποδίστρια κυβερνήτες η χώρα μας θα βρει τον ιστορικό και σωτήριο βηματισμό της, τη θέση της μέσα στο ιστορικό γίγνεσθε και την πορεία της στο μέλλον. Με τη διατήρηση της ιδιοπροσωπείας της ορθοδόξου πίστεώς της παραδόσεώς της γλώσσας της και απαραχάρακτης της ιστορίας της παιδείας που θα της ταιριάζει και της αγάπης που της αξίζει και η οποία αγάπη για την Ελλάδα πρέπει να φτάνει μέχρι θυσίας. Αιωνία σου η μνήμη, μεγαλόπνοε άρχοντα, δεξιοτέχνη διπλωμάτη και πολιτικέ, απαράμιλε διοργανωτή, μεγάλε ονειροπόλε, ασκητικέ κυβερνήτη, έντιμε και αδιάφθορε αγωνιστή. Αιωνία σου η μνήμη, μεγάλε Έλληνα, που με κόπους και με απαράμιλο αγώνα εθεμελίωσες το νέο ελληνικό κράτος και του έδωσες τη δύναμη να ορθοποδήσει και να ακολουθήσει το δρόμο των πεπρωμένων του. Αιωνία σου η μνήμη, Ιωάννη Καποδίστρια, που η θυσία σου υπήρξε θυσία ήρωος και ο θάνατός σου μεγάλη τραγωδία για την Ελλάδα. Αιωνία σου η μνήμη. Ευλογητός η Κύριε, δίδαξον με τα δικαιώματά σου, τον Αγίο το χορός, έβρε πηγή της ζωής και θύραν παραδείσου, έβρο καγώ την οδόν δια της μετανοίας, το Απόλλωνος προβατών εγώ ημί, ανακάλεψε με, σωτήρ και σώσον με. Ευλογητός η Κύριε, δίδοξον με τα δικαιώματά σου, ο πάλεμεν εκμειώτων πλάσας με και εικόνη σου θεία τιμήσας, παραβάσει εντολής δε πάλιν με επιστρέψας, εις γύνεξης ελήφθην, εις το καθομοίο συνεπανάγαγε, το αρχαίο κάλος αναμορφώσαστε. Ευλογητός η Κύριε, δίδαξον με τα δικαιώματά σου, εικόνιμη της αρήτου δόξης σου, ή και στίγματα φέροντες μάτων, εκτήρησον τόσον πλάσμα δέσποτα και καθάρισον σιές παγνίας, και την ποθηνήν πατρίδα παράσχουμη, παραδείσου πάγι ποιόν πολίτην με. Ευλογητός η Κύριε, δίδαξον με τα δικαιώματά σου, ανάπαυσον ο Θεός τον δούλο σου και κατάταξον αυτόν παραδείσο, όπου χωρεί των Αγίων Κύριε και οι δίκαιοι εκλάμψους συνοσποστήρες, τον κεκοιμημένον δούλο σου ανάπαυσον, παρορών αυτού πάντα τα εγκλήματα. Δόξα Πατρί και Υιό και Αγίο Πνεύματι, το τριλαμπές της μιας θεότητος, ευσεβώς υμνήσομεν βόντες, Άγιοσι. Ο Πατήρ ο Άναρχος, ο Συνάναρχος Υιός και το Θείο Πνεύμα, φώτισον ημάς πίστης λατρεύοντας και του αιωνίου πυρός εξαρπάσσον. Και γίνει και οή και εις τους αιώνας των αιώνων, αμήν. Χαίρες εμνήν, η Θεός αρχιτεκούσα εις πάντων σωτηρίαν,
διηγένος των ανθρώπων έβρατο την σωτηρίαν, δια σου ευρήμεν παράδεισον, Θεοτό και αυγή ευλογημένη. Αλληλούια, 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 δόξα σοι ο Θεός. Αλληλούια, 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 δόξα σοι ο Θεός. Αλληλούια, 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 δόξα σοι ο Θεός.
Αυτός, Κύριε, ανάπασον και την ψυχήν του και κοιμημένου δούλου σου Ιωάννου του Καποδιστρίου, κοιτάξον αυτήν εν τόπο φωτεινό, εν τόπο χλωερό, εν τόπο αναψύξεως ένθα πέδρα πάσα οδύνη λύπη και στεναγμός. Παναμάρτημα το παραυτού πραχθέν εν λόγω ή έργο ή διανία, ως αγαθός και φιλάνθρωπος Θεός συγχώρησον, ότι ου πέσιν άνθρωπος ο ζήσεται και ούχ αμαρτήσει. Σίγαρ μόνος, Κύριε, εκτός αμαρτίας υπάρχεις. Δικαιοσύνη σου, δικαιοσύνη στον αιώνα και ο λόγος του αλήθειας. Ότι η Ανάστασης, η ζωή και η μακαρία ανάπαυσης του και κοιμημένου δούλου σου Ιωάννου του Καποδιστρίου Χριστέ ο Θεός ημών, και εσύ την δόξαν αναπέμπομεν, συν το ανάρχο σου Πατρί και το Παναγίο και αγαθό, και ζωοποιό σου πνεύμα την ίν και αή, και εις τους αιώνας των αιώνων. Αμήν. Αιωνία σου η μνήμη,